κυριαρχούν τα προβλήματα, τα οποία πρέπει να λύνουν. Πρέπει να βοηθάμε τους νέους να αντιμετωπίζουν καταστάσεις δύσκολες. Οι εστίες δεν είναι ό,τι καλύτερο όλα αυτά τα χρόνια. Έχουν τεράστια προβλήματα. Η σημερινή διοίκηση έκανε μια προσπάθεια σε συνεργασία με το Υπουργείο, μια ταχύτατη, θα έλεγα, καταγραφή των προβλημάτων σε όλη την Ελλάδα. Όσοι γνωρίζετε τις προσπάθειες που έχουν γίνει και είστε όλοι εδώ σήμερα, καταλαβαίνετε ότι η καταγραφή ήταν απαραίτητη προκειμένου να έχουμε ιδία αντίληψη των προβλημάτων. Έγιναν προσπάθειες άμεσες που μπορούσαν να γίνουν, παρεμβάσεις σοβαρές, θα τις αναλύσει ο Πρόεδρος στην πορεία. Και όλα αυτά σε ένα καθεστώς διαφάνειας, διάβγειας, που ήταν απαραίτητο προκειμένου να κάνουμε τη διαφορά. Τη διαφορά με το παρελθόν. Τα προβλήματα που υπάρχουν σήμερα στη χώρα μας αντανακλούν και αντανακλώνται σε κάθε τέτοιο φορέα, σε κάθε τέτοιο νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, όπως είναι το ίδρυμα. Τα ίδια προβλήματα σε μικρογραφία έχουμε και εμείς. Τα ίδια προβλήματα αντιμετωπίζουμε και όταν ψάχνουμε να βρούμε λύσεις, τις συζητάμε και πολλές από αυτές αποτελούν και την έμπνευση για το Υπουργείο, αλλά ταυτόχρονα οι λύσεις που δίνει το Υπουργείο αποτελούν και την κατευθυντήριο γραμμή για μας. Υπάρχει συνεργασία και αποτέλεσμα αυτής της συνεργασίας είναι αυτό που βλέπετε σήμερα. Ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια με στόχο σύντομα να εντάξουμε στον οργανισμό μας, με κοινή υπουργική απόφαση, θα έχουμε πλέον τον οργανισμό μας και τον κανονισμό μας για όλο το Ίδρυμα, να εντάξουμε ένα σταθμό συμβουλευτικής. Να μπορούμε να έχουμε 2-3 επιστήμονες και να αξιοποιήσουμε τις μονάδες υγείας, τις δομές υγείας που διαθέτει το κράτος, γιατί δεν σκοπεύουμε να κάνουμε ένα στρατό από ψυχολόγους και κοινωνολόγους, να υποκαταστήσουμε δηλαδή την πρόνοια του κράτους για αυτά τα ζητήματα, αλλά να αξιοποιήσουμε ουσιαστικά τις δομές που υπάρχουν. Χρειάζονται όμως επιστήμονες, διότι σήμερα τα χρέη αυτά τα κάνει ο σύμβουλος της διοίκησης. Η διοίκηση εστίασε σε συμβούλους τύπου ψυχολόγους. Αντιλαμβάνεστε ότι όταν εστιάζεις εκεί, δίνεις και προτεραιότητα. Αλλά το Ίδρυμα θα υπάρχει και μετά από εμάς. Και πρέπει να έχει δομές τέτοιες που να κάνουν το σταθμό συμβουλευτικής να τον καταστήσουν ικανό να το απεξέλθει και στο μέλλον σε προβλήματα. Και είναι πολλά αυτά. Να ευχαριστήσω που είστε εδώ και ακόμα μια φορά, να ευχαριστήσω τη στήριξη του Υπουργείου και των φορέων. Είναι εδώ μαζί μας άνθρωποι της αυτοδιοίκησης, οι οποίοι νομίζω ότι θα μιλήσουν σε λίγο. Νομίζω ότι αγκαλιάζουν αυτή την προσπάθεια σιγά σιγά. Γίνονται γνώστες πρώτα απ' όλα και νομίζω ότι θα γίνουν και κοινωνίτες. Να ευχαριστήσω τους υπαλλήλους του Ιδρύματος, οι οποίοι το γνωρίζουν από κοντά και το στηρίζουν μέρα με τη μέρα και χωρίς αυτούς δεν μπορεί να υπάρξει η ανάπτυξη του Ιδρύματος σε αυτό τον ευαίσθητο τομέα. Και θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους οι οποίοι αγκάλιασαν την πρώτη μέρα αυτή την προσπάθεια, τους φοιτητές. Οι οποίοι είναι αντικείμενο και υποκείμενο σε αυτή την προσπάθεια, γιατί όσοι γνωρίζετε από τα θέματα της ψυχολογίας, δεν είναι μόνο το αντικείμενο ο φοιτητής. Συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια και χωρίς συμμετοχή τους δεν μπορεί να υπάρξει πρόοδος, λύση, βοήθεια στα προβλήματά τους. Αλλά ας μην κάνω το ειδικό, υπάρχουν ειδικοί. Σας ευχαριστώ και να καλέσω στο βήμα τον πρόεδρο του Ιδρύματος, τον κύριο Λέτζα, τον άνθρωπο ο οποίος δεν είναι απλά το υποπτικό όργανο μαζί με το Διοικητικό Συμβούλιο, ένα ζωντανό Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο συμμετέχει ουσιαστικά στη διοίκηση και κάνει και το δικό μου το έργο ευκολότερα. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω